Έχω τη χαρά να έχω κοντά μου τον ειδικό σύμβουλο των αγώνων, τον κύριο Μιχάλη Ιερονιμίδη. Και μαζί θα κάνουμε την απονομή των βραβείων. Ο οποίος έχει τη χαρά να έχει κοντά του τη θεατρολόγο Ελένη Παυλή. Είμαστε και δύο χαρούμενοι. Πολύ χαρούμενοι θα έλεγα. Σιγά σιγά Ελένη, περίμενε. Χαράς Ευαγγέλια. Ξεκινάμε λέει, μετά. Δεν ξεκινάμε ακόμα, κοπέλα μου. Βιάζεσαι να το κάνεις. Φαντάζομαι ότι μας περιμένουν γι' αυτό. Και έχουν αγωνία. Έχουν αγωνία. Όταν μπαίναμε μέσα, εδώ είναι γύρω-γύρω πολλοί υποψήφοι. Λοιπόν, όταν μπαίναμε μέσα, δεν το ξέρει κανένας. Εγώ και ο τεχνικός του ήχου το ξέρουμε. Βάλαμε ένα κρυφό μικρόφωνο ψήρα μέσα σε ένα στο πουκάμισο ενός από τους υποψήφιους, δεν το ξέρει ούτε αυτός. Να δούμε πού πάει το πράγμα. Μπορώ να έχω ήχο? Καλά πάει, Εντάξει, ωραία. Πάμε παρακάτω. Ωραία. Θα το παρακολουθούμε αυτό, Ελένη, πες. Ξεκινάμε λοιπόν. Ξεκινάμε με τα βραβεία του κοινού που απονεμήθηκαν στις παραστάσεις. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Αντώνη Σκιαδά, μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής, να έρθει κοντά μας για να απονείμει τα βραβεία. Εκεί, κύριε Σκιαδά, στο άλλο μικρόφωνο. Λοιπόν, το βραβείο παίρνει η παράσταση «Ο Καπετάν Βρικόλακας» με τον Ηλία Καρελά. Κύριος Καρελάς είναι εδώ. Ο κύριος Καρελάς έχει ένα μικρό προβληματάκι με το πόδι του και ίσως δεν μπορέσει να έρθει κοντά μας. Θα έρθει ο κύριος Καρελάς ή κάποιος άλλος για τον κύριο Καρελά? Είναι λίγο δύσκολο. Θα έρθει κάποιος άλλος. Έρχεται ο κύριος Θεσσαλιώτης να παραλάβει. Πολύ ωραία. Επίσης, βραβείο κοινού παίρνει η παράσταση «Ο Καραγκιόζης Ράφτης» με τον Θέμη Δούκα. Κύριος Δούκας. Ο κύριος Δούκας δεν είναι εδώ. Έχει φύγει για τη Θεσσαλονίκη. Είναι στο δρόμο. Πάρτε τον στο κινητό του να του το πείτε. Μπορεί να γυρίσει, αν τον βρούμε κάπου κοντά. Ευχαριστούμε, κύριε Σκιαθά. Θα πούμε για τις εφημερίδες. Το επόμενο βραβείο. Το επόμενο βραβείο είναι Έφημες Μνήες. Στην ουσία, καλούμε τον Δημοτικό Σύμβουλο, κύριο Σπύρο Θεοδωρόπουλο, να έρθει κοντά μας. Λοιπόν, έφημες μνήες. Έχω ένα κείμενο εδώ της Κριτικής Επιτροπής που λέει ότι οι έφημες μνήες απονέμονται στις εξής παραστάσεις. Τα Μπαγλαΐν Κουκιά του Χρήστου Καλπουζάνη. Είναι εδώ. Χρήστος Καλπουζάνης. Βοηθήστε τον να έρθει μουσικά. Τα εντάλματα του Καραγκιόζη που έπαιξε ο Χρήστος Πλέσας, να έρθει ο Χρήστος Πλέσας. Και η παράσταση «Ο Καραγκιόζης Υπουργός» που μας έδωσε ο Νίκος Φραγκόπουλος. Να έρθει ο Νίκος Φραγκόπουλος.
Σας ευχαριστούμε πολύ. Αυτό είναι βραβείο κοινού. Θα σας διαβάσω ένα κείμενο που μου έδωσε η Κριτική Επιτροπή με το σκεπτικό των βραβεύσεων. Αγαπητοί μας φίλοι, αγαπητά μας παιδιά, θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Δήμο της Πάτρας, την Οργανωτική Επιτροπή και εσάς που μας δώσατε την ευκαιρία να παρευρεθούμε σε αυτή τη γιορτή του Θεάτρου Σκιών στη γενέτειρα του ελληνικού Καραγκιόζη. Η Κριτική Επιτροπή παρακολούθησε 15 παραστάσεις, από τις οποίες η κάθε μια είχε τη δική της αξία και σημασία. Με μεγάλη χαρά διαπιστώνουμε ότι η μεγάλη αυτή παραδοσιακή τέχνη βρίσκει άξιους συνεχιστές στα πρόσωπα νέων ανθρώπων, ακόμη και εφήβων δημιουργών, που μας κάνει να ελπίζουμε ότι το νήμα της παράδοσης είναι αδιάκοπο και εκτείνεται στο μέλλον. Μας χαροποίησε επίσης η διαπίστωση της συνεργατικότητας και σύμπνοιας μεταξύ των διαγωνιζομένων καλλιτεχνών που εκδηλώθηκε με πολλούς τρόπους. Στις παραστάσεις, πίσω από τον Μπερντέ, στις καθημερινές μας συναντήσεις, όλοι μαζί οι παλιοί νεότεροι και νεότατοι καραγκιόζοπαίχτες γέμισαν με την τέχνη τους και το ήθος τους, όχι μόνο το θέατρο Απόλλων, αλλά και την πόλη της Πάτρας. Υπό αυτό το πρίσμα, το έργο της Κριτικής Επιτροπής ήταν εξαιρετικά δύσκολο. Τα βραβεία μοιράζονται σε περισσότερους από έναν δημιουργούς, καθώς επίσης απονέμονται έπαινοι και έφημες μνήες. Η τελική διαπίστωση και βεβαιότητά μας είναι ότι η τέχνη του Θεάτρου Σκιών θα ξεπεράσει τα εμπόδια που θέτουν οι συνθήκες της σημερινής πραγματικότητας και θα κατακτήσει τη θέση που της αξίζει ως προς την παιδαγωγική και αισθητική αξία της. Η τέχνη του Θεάτρου Σκιών έρχεται από πολύ μακριά και οι διαγωνιζόμενοι καλλιτέχνες αποτελούν εγγύηση για το μέλλον της. Η Κριτική Επιτροπή. Ένα χειροκρότημα στην Κριτική Επιτροπή. Ελένη. Λοιπόν, συνεχίζουμε ακάθεκτη. Καλούμε τον Δημοτικό Σύμβουλο και Πρόεδρο της ΑΔΕΠ, κύριο Κώστα Καρπέτα, για την απονομή των επένων. Έπαινο παίρνει η παράσταση Ερωτόκριτος με τον Χρήστο Στανίση. Είναι εδώ. Κάποιος άλλος για τον κύριο Στανίση να παραλάβει τον έπαινο? Ο Ερωτόκριτος ίσως. Ο ίδιος, η Ερετούσα. Η Ερετούσα. Λοιπόν, δεύτερος έπαινος, ο αετός του Ολύμπου με τον καραγκιόζοπαίχτη Φώτη Πλέσσα. Φώτη Πλέσσα. Από την Αμαλιάδα. Επόμενος έπαινος, ο Καραγκιόζης Γραμματικός, μετακαπή του Δήμου Πατρέων. Ευχαριστώ όλους. Θέλω να πω ότι εμείς στο Καπί τρίτη ηλικία δεν γεράσαμε, απλώς μεγαλώσαμε. Και
ο τελευταίος μας έπαινος, ο Καραγκιόζης στο φεγγάρι, με τον Σοκράτη Κοτσορέ. Αμαλιάδα, Πάτρα, Αθήνα. Σοκράτης Κοτσορές, Πειραιάς. Πειραιάς. Νεότατος. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε. Στάσου, Ελενίτσα. Θέλω να δούμε πώς πάει ο φίλος. Για να δούμε πώς πάει ο φίλος. Θέλω ήχο. Μπράβο, ψυχραιμία. Ευχαριστώ. Πάμε. Λοιπόν, θα του δώσουμε και αυτού στο τέλος. Λοιπόν, καλούμε τον Δημοτικό Σύμβουλο κύριο Λάμπρο Βασιλόπουλο να έρθει κοντά μας. Τι θα δώσουμε, Ελενίτσα, τι θα δώσουμε τώρα? Μιλάω για έκπληξη. Για έκπληξη. Λοιπόν, το βραβείο σκηνικών και φιγούρας απονέμεται στον κύριο Θανάση Σπυρόπουλο για την παράσταση «Ο Θρίαμβος του Καραγκιόζη». Για να δούμε τι θα γίνει τώρα, Ναι. Λοιπόν. Χαμογελάς πονηρά. Πονηρά. Παρακαλώ τον αγαπητό μας συγγραφέα, κύριο Ιωάννη Χατζηφώτη, να έρθει κοντά μας. Θεωρώ πολύ μεγάλη τιμή την παρουσία του κυρίου Χατζηφώτη εδώ, ο οποίος αποδεδειγμένα αγαπάει τον Καραγκιόζη, έχει γράψει και θεατρικό έργο για τον Καραγκιόζη, εκτός από τα πάρα πολλά κείμενα που έχει δημοσιεύσει για τον Καραγκιόζη. Και έκανε ένα ταξίδι από την Αθήνα, ειδικά για αυτή τη διοργάνωση. Πριν χειροκροτήσουμε τους άλλους, ένα χειροκρότημα του κύριο Χατζηφώτη. Τι θα βραβεύσει ο κύριος Χατζηφώτης? Λοιπόν, το βραβείο κίνησης της φιγούρας απονέμεται στον κύριο Θανάση Σπυρόπουλο για την παράσταση «Ο Θρίαμβος του Καραγκιόζη». Αυτό είναι ο θρίαμβος του Σπυρόπουλου, δεν είναι του Καραγκιόζη εν τέλει. Ευχαριστούμε κύριε Χατζηφώτη. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Χατζηφώτη. Συνεχίζουμε με τα βραβεία μας. Βραβείο πρωτότυπου σεναρίου. Για να δούμε. Παρακαλώ τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού του Δήμου Ζωγράφου, κύριο Δημήτρη Αμπαζή, να έρθει κοντά μας. Βλέπετε και οι άλλες πόλεις τιμούν την Πάτρα και ο κύριος Αμπαζής ως Αντιδήμαρχος Πολιτισμού έχει μια πάρα πολύ μεγάλη σχέση με αυτό που κάνουμε εδώ απόψε. Είναι υπό την αιγίδα του, υπό την φροντίδα του
γίνονται πάρα πολλά για τον Καραγκιόζη στο Δήμο Ζωγράφου. Συνεχίζω με μία έκπληξη πάλι. Το πρώτο βραβείο. Τι βραβείο δίνουμε? Βραβείο πρωτότυπου σεναρίου. Δεν είναι πρώτο και δεύτερο, το ίδιο είναι, απλά αναφέρω αυτό πρώτο. Παίρνει η παράσταση «Ο Θρίαμβος του Καραγκιόζη» με τον κύριο Θανάση Σπυρόπουλο. Έχεις αρέσει το βραβείο, κύριε Σπυρόπουλο? Θανάση, μήπως πρέπει να κάτσεις έξω-έξω? Εδώ κοντά μας να κάτσεις. Ναι. Λοιπόν, το ίδιο βραβείο απονέμεται στην παράσταση. Ένα λεπτό. Το βραβείο λοιπόν μοιράζεται. Ναι. Το βραβείο λοιπόν μοιράζεται. Γιατί εδώ τώρα ένα περιστέρι μου έφερε ένα χαρτάκι της Κριτικής Επιτροπής. Πες εσύ και μετά θα πω. Λοιπόν, μοιράζεται βεβαίως. Ο Καραγκιόζης διαιτολόγος με τον Αντώνη Γκιούλη. Το σενάριο της παράστασης υπογράφει η κυρία Πέρδικα Μάκρα. Και λέει εδώ συμπληρωματικά στοιχεία το χαρτί της Κριτικής Επιτροπής. Λέει το βραβείο μοιράζονται οι παραστάσεις «Ο Θρίαμβος του Καραγκιόζη» με τον βετεράνο του είδους Θανάση Σπυρόπουλο και ο Καραγκιόζης διαιτολόγος που εκτέλεσε ομάδα εκπαιδευτικών αποτυχίων με τον Αντώνη Γκιούλη που το υπογράφει η κυρία Πέρδικα Μάκρα. Ορίστε. Και ο βραβεύων είναι Χιώτης. Πάρα πολύ ωραία. Πού πάμε τώρα? Βεβαίως μπορεί. Οι Χιώτες πάνε 2-2, εμείς βρεθήκαμε 3 εδώ πέρα. Σπάσαμε την παράδοση. Το βραβείο αυτό... Ο τρίτος είναι δώρο. Ναι. Το βραβείο αυτό απονεμήθηκε στην συνάδελφο δασκάλα εκπαιδευτικό, τη Μάκρα την Πέρδικα, η οποία σήμερα δεν βρίσκεται εδώ πέρα για λόγους οικογενειακούς. Το σενάριο αυτό γράφτηκε μέσα από ένα πρόγραμμα αγωγής υγείας που αναφέρεται στην διατροφή. Όμως το σενάριο αυτό συγκεκριμένο πήρε σάρκα και οστά στα χέρια του συναδέλφου επίσης, του Αντώνη του Γκιούλη, ο οποίος χρόνια ασχολείται ερασιτεχνικά με τον Καραγκιόζη και στο όμορφο νησί μας έχουμε δώσει και έχει δώσει ο ίδιος αρκετές παραστάσεις και προσπαθούμε μέσα από αυτές να περάσουμε μηνύματα στα παιδιά που είναι οι αυριανοί πολίτες της χώρας. Ευχαριστώ πολύ. Δημήτρη, μήπως θες να πεις κάτι? Θα ήθελες να πεις κάτι? Πραγματικά υπάρχει συγκίνηση όταν βλέπει κανείς τέτοιες προσπάθειες. Με τον ίδιο πάλι τον κύριο Ιωαννίδη σαν συντελεστή μας ξεκινάμε και στο Ζωγράφου και μάλιστα θα φτιάξουμε πλέον ένα νομικό πρόσωπο για το Θέατρο Σκιών. Και πάλι ευχαριστούμε για την πρόσκλησή σας. Θερμά συγχαρητήρια και πιστέψτε με, η Πάτρα είναι από τις πρωτοπόρες πόλεις στα θέματα πολιτισμού. Ευχαριστώ. Βέβαια, καταφέρνω και τα λέω καλύτερα πίσω από τον Περντέο όταν είμαι κρυμμένο. Θα ήθελα να σας πω ότι μια μικρή φλογίτσα Καραγκιόζη καίει στο Βόρειο Αιγαίο, στη Χίο. Πιστεύουμε ότι κρατάμε άσβεστη τη φλόγα του Καραγκιόζη στη Χίο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δώσατε να προβάλλουμε τη δουλειά μας. Ευχαριστούμε το ΔΑΠ και όλους εσάς που είχατε την υπομονή όλες αυτές τις μέρες να είστε κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ.
Φλαγίτσα, να πω εγώ τώρα Βεβαίως να πείτε. το παρακάτω. Αρκετά είπα εδώ. Κάλεσε αυτόν που θα δώσει το βραβείο. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ τον πρόεδρο της ΔΕΠΑΠ, κύριο Σπύρο Καραχάλιο, να έρθει κοντά μας. Εάν το ήξερα δεν την άφηνα, θα το έκανα εγώ. Μπορείτε να το ξαναπείτε. Λοιπόν, τώρα ήρθαμε στο βραβείο καλύτερης ερασιτεχνικής παράστασης. Οι ερασιτεχνικές παραστάσεις ήταν καταπληκτικές όλες. Λοιπόν, το βραβείο το μοιράζονται δύο έργα. Το ένα είναι ο Καραγκιόζης Αρχαίος Ολυμπιονίκης, που μας παρουσίασε η ομάδα του γυμνασίου από τα Κρέστενα με τον καθηγητή της, τον Κώστα Κοτσανά. Παρακαλώ την ομάδα. Το βραβείο λοιπόν αυτό μοιράζεται με αυτή την παράσταση των παιδιών και στην παράσταση ο Καραγκιόζης Δράφτης που μας έπαιξε ο Θέμης Λούκας. Ο οποίος όμως είναι εδώ, είναι, ταξιδεύει, θα του το στείλουμε. Κύριε Ρωσίδη, με τα Κρέστενα. Βέβαια. Πρώτα απ' όλα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε οι νικητές των αγώνων αυτών να μην είμαστε εμείς που πήραμε τα βραβεία, αλλά ο Καραγκιόζης και όλοι οι φίλοι του. Ευχαριστούμε και πάλι. Και εγώ να ευχαριστήσω με τη σειρά μου και να συγχαρώ τα Κρέστενα για τη μεγάλη και την εκπαιδευτική της κοινότητα, για τη μεγάλη προσπάθεια που κάνει, η οποία πλέον αποδίδει καρπούς στον χώρο του πολιτισμού. Τους ευχαριστούμε που μας ετοίμησαν. Τώρα θα καλέσω εγώ εκείνον που θα δώσει το βραβείο, γιατί έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση. Παρακαλώ λοιπόν τον δήμαρχο ζωγράφου, τον κύριο Γιάννη Καζάκο, να μας κάνει τη τιμή. Κύριε Δήμαρχε. Ο κύριος Δήμαρχος θα απονείμει το βραβείο καλύτερης επαγγελματικής παράστασης. Το βραβείο μοιράζονται οι κάτωθοι παραστάσεις. Ο καπετάν Βρικόλακας με τον Ηλία Καρελά. Θα έρθει ο αντιπρόσωπος. Δεύτερος. Όχι δεύτερος. Το επόμενο μοίρασμα. Το επόμενο κομμάτι. Λοιπόν, Παίρνει. ο Καραγκιόζης και η νεκρά Ζώσα με τον Μιχάλη Χατζάκη. Εκπροσωπείται. Εκπροσωπείται από την κυρία Άννα Αρβανίτη. Στη συνέχεια. Στη συνέχεια το στοιχειωμένο Δεντρί με τον κύριο Θωμά Χάρμπα. Κύριος Χάρμπας. Και ο απαγχωνισμός του Γρηγορίου του με τον Τάσο Γεωργίου. όχι έρχεται ο...
Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Καρδίτσα. Επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω πρώτα εσάς τους θεατές, γιατί θέατρο χωρίς θεατές δεν υπάρχει, τα μέλη της Κριτικής Επιτροπής που μας χάρισαν τόσες μέρες από τη ζωή τους. Τους ευχαριστούμε ολόψυχα όλοι οι καραγκιόζοπαίκτες, το Δήμο σας για την οργάνωση τούτης της όμορφης γιορτής. Ξέχωρα, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους που είναι η αιτία να φύγω για την Καρδίτσα από την πόλη σας πιο πλούσιος σαν καλλιτέχνης και όλους σας μαζί, γιατί είστε η αιτία να φύγω πιο πλούσιος σαν άνθρωπος. Ευχαριστώ πολύ. Μαθημένος να είναι πίσω από τον Μπερντέ, αλλά τώρα όμως για άλλες δυσκολίες, τώρα θα είναι πίσω από το κοινό. Θέλει να μας πει δύο λόγια ο Ηλίας ο Καρελάς που έχει χτυπήσει το ποδαράκι και δεν μπορεί να περπατήσει, θα μας τα πει από εκεί. Καλησπέρα. Εγώ θέλω να πω απλά ότι το βραβείο αυτό, ευχαριστώ όλους, ευχαριστώ τη Σέβη πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε όλους, ευχαριστώ όλη την ΤΕΠΑΠ. Απλά ήθελα και μόνο να πω γι' αυτό και σας ενοχλώ, ότι το βραβείο αυτό είναι ανήκει πρώτα στο δάσκαλό μου, τον Θανάση τον Σπυρόπουλο. Και μετά ανήκει και σε μένα και ανήκει και σε όλους τους παλιούς μας τόρους, όπως ο Γιάνναρος που θα απολαύσουμε απόψε, που αν και μπορεί να έχουν καταντήσει γραφικώς, αυτοί οι δύο άνθρωποι που έχουμε την τιμή να είναι εδώ κοντά μας συγκαταλέγονταν ανάμεσα στο Σπαθάρι, το Βάγκο, το Μάνθο των Αθηναίων που είναι στην Αθήνα. Ευχαριστούμε, καλή βραδιά. Καλή συνέχεια με τον Γιάνναρο. Το Γιώργο Γοκόνη κλαρίνο. Το Γιώργο Πετρίτσι στο ακορντεόν. Το Γιώργο Λυκίδη στην κιθάρα. Το Μιχάλη Δάρμα στο μαντολίνο. Και το Γιώργο το Λαδικό στην ταραμπούκα. Και φτάσαμε στην μεγάλη απονομή, στη μεγάλη τιμή. Όπως είπαμε, η παράσταση είναι αφιερωμένη στο μεγάλο καραγκιόζοπαίκτη Γιάνναρο. Παρακαλούμε τον κύριο Λάζαρη, αντιδήμαρχο, να έρθει να κάνει την απονομή. Και τον κύριο Γιάνναρο, βέβαια. Κυρίες και κύριοι, το κλείσιμο της αυλαίας των δεύτερων αγώνων θεάτρου σκιών βρίσκει την πρωτεύουσα της Αχαΐας να έχει για μια ακόμη φορά καταδείξει την άρρηκτη σχέση της με τον Έλληνα Καραγκιόζη. Η Μητρόπολη του υποδιαμόρφου συνδυτικού άξονα της χώρας, που είναι γενέτειρα του Έλληνα Καραγκιόζη, έπραξε ως όφιλε το αυτονόητο, μέσα από το οποίο για δεύτερη φορά αναδείχθηκαν εκείνα τα στοιχεία ενδυνάμωσης του θεάτρου σκιών ως μιας εκ των βασικότερων παραμέτρων του λαϊκού μας πολιτισμού. Ο Δήμος Πατρέων για μια ακόμη φορά μέσα από συγκεκριμένες δράσεις ήρθε να αποτελέσει έναν από τους βασικότερους παράγοντες μιας προσπάθειας που αποσκοπεί στο να διατηρηθούν ζωντανές και να ενισχυθούν μορφές τέχνης οι οποίες απειλούνται με μαρασμό. Άλλωστε δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά, καθώς αυτή η πόλη έχει ένα ηθικό χρέος απέναντι σε αυτούς που κάνοντας την αφετηρία της ζωής τους ξεκίνησαν από εδώ τη γέννηση του Έλληνα μακριχαίου καμπούρη ήρωα, αφήνοντας πίσω τους παρακαταθήκες που φτάνουν μέχρι το σήμερα. Ζωντανή απόδειξη αυτής της παρακαταθήκης αποτελούν όλοι όσοι ως συνεχιστές μιας μοναδικής παράδοσης συμμετείχαν στις εκδηλώσεις μέσα από την παρουσίαση παραστάσεων, αλλά πολύ περισσότερο και όσοι βρέθηκαν εδώ στην πρωτεύουσα της ελληνικής δύσης για να διαγωνιστούν. Φίλες και φίλοι, όταν αναφέρεται κανείς το θέατρο σκιών, τη διαδρομή του και τους ανθρώπους που έχουν πρωταγωνιστήσει προκειμένου παρά τις αντίξωες συνθήκες να συνεχίσει, δεν μπορεί παρά να συναντήσει το Γιάννη Μουρελάτο,
το δικό μας Γιάνναρο. Η επιλογή της τιμής προς τον Γιάννη Μουρελάτο για την προσφορά του στο Θέατρο Σκιών δεν αποτελεί εξόφληση μιας απλής συμβατικής υποχρέωσης ενός φορέα και ενός θεσμού απέναντι σε ένα πρόσωπο. Αφενός γιατί ο Γιάνναρος δεν το έχει ανάγκη και αφετέρου γιατί ο κόσμος του Θεάτρου Σκιών δεν διέπεται από τέτοιες λογικές. Η πόλη της Πάτρας, στο πρόσωπο του Γιάννη Μουρελάτου, τιμά έναν ολόκληρο κόσμο που πήρε από το χέρι τις φιγούρες του Θεάτρου Σκιών και τις οδήγησε στο σήμερα. Για να στεφθούν από επιτυχία οι δεύτεροι αγώνες ελληνικού Θεάτρου Σκιών, εργάστηκαν άνθρωποι που χρόνια τώρα έχουν αποδείξει έμπρακτα μέσα από την προσφορά τους την αγάπη τους για την πόλη και τον πολιτισμό. Σε αυτούς η πόλη οφείλει ένα μεγάλο ευχαριστώ και προς όλους ο Δήμος καταθέτει τη δέσμευση ώστε θα καταβάλει κάθε προσπάθεια προκειμένου η ενίσχυση του Θεάτρου Σκιών να είναι συνεχής. Κλείνοντας, θέλω να απευθυνθώ σε όσους θα έχουν την χαρά να παραλάβουν, σε αυτούς που παρέλαβαν μάλλον τα βραβεία και μέσω αυτό να θυμίσουν σε όλους πως το μεγαλείο των αγώνων βρίσκεται στο ότι δεν διαγωνίστηκαν καραγκιόζοπαίχτες αλλά παραστάσεις. Ίσως γιατί ένας από τους λίγους χώρους που μπορεί ακόμα να συναντά κανείς την ευγενή άμυλα είναι αυτός της φιγούρας πίσω από το λευκό πανί. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ τον πρόεδρο του ΔΕΠΑΠ, τον κύριο Καραχάλιο, να έρθει και εκείνος για την απονομή, βεβαίως. Με συγκίνησε ο κύριος Ζάταρης. Πολύ. Είπε απλώς ότι δεν είναι τόσο ρε παιδιά οι καραγκιόζοπαίχτες όσο πρέπει να ζήσει ο Ξυπόλυτος και θα ζήσει. Το Ξυπόλυτο αυτόν πρέπει να τιμήσουμε. Να μην χαθεί. Γιατί όσο υπάρχει Ελλάδα θα υπάρχουν και Ξυπόλυτοι. Είναι λίγοι ποδεμένοι. Είναι πιο πολλοί οι Ξυπόλυτοι. Οπότε χρειάζεται την υποστήριξη. Από όλους εσάς που βρισκόστε εδώ πέρα και οι άλλοι που είναι απ' έξω που δεν μπορεί να μπουν μέσα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ εκ μέρους όλων των συναδέλφων, εκ μέρους όλων των καραγκιόζοπαιχτών, και αυτοί που είναι εδώ στην Πάτρα και αυτοί που είναι και στην Αθήνα, αυτοί που είναι στην Κρήτη και νομίζω και στη Μακεδονία υπάρχουν ακόμη, το οποίο δεν το γνωρίζω εγώ, πέρα από τους Αθηναίους που ξέρω από τους συναδέλφους μου, αλλά έχω μάθει ότι υπάρχουν πάρα πολλοί καραγκιόζοπαίχτες. Όλοι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι είναι αγωνιστές πίσω από τον Μπελβέ. Και ειδικά ο έγκονας του μεγάλου καραγκιόζοπαίχτη του Ντίνου του Θοδωρόπουλου. Για την εικόνα. Λοιπόν, νομίζω δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για η τιμή που μου έκανε ο Δήμος και ο Πατραϊκός σε μένα.